Yaz, happy birthday. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Ilias. Mutlu yıllar, happy birthday to you. We love you so much. Ronτι, η Ντούλα σ' αγαπάει πάρα πολύ. Σου εύχομαι χρόνια πολλά, χρόνια καλά, χρόνια ευτυχισμένα. Χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παγούνα στο Happy birthday to you. Hello Ilias, χρόνια πολλά να σε χαρόμαστε ό,τι επιτιμείς. Happy birthday! You buddy, happy birthday to you man. And he always has this little smile on his face that you always can recognize, which is amazing. He's really nice, he's down to earth, he has an amazing character and I like him as a brother. Χρόνια πολλά, Ilias! Iliasu, Moramu, I love you very much. Have a great birthday. I hope all your wishes come true. Mwah. Mwah. Happy birthday, Ilya! They say it's a mind over matter. Age is a mind over matter. So if you don't mind, it doesn't matter. Ilias? Yes. My lovely Ilias? Yes. It's his birthday? Yes. Ilias, I love you so much. I wish you the best and hopefully you're gonna have a very good year and all your wishes will come true. And I love you. Oh, thank you so much. The Hollywood star Buju Bey is sending with the kisses. Thank you so much. 1, 2, 3. Happy birthday, Ilya! Ooh, very deep. Great. Happy birthday. I wish you the best. I love you with all my heart. Happy birthday! Wish you all the best and God bless. He's my family here, and he's not only here, he's my family, and he will always be my family, and he's very important to me. I love him. Just remembered now, but I'm wishing Ilias to have a great birthday, first of all. Ηλία μου, θέλω να σου ευχηθώ τα καλύτερα. All the best wishes and σου εύχομαι ό,τι επιθυμείς να γίνει πραγματικότητα και να περνάς πάντα καλά και να είσαι πάντα αυτός που είσαι. Σ' αγαπώ πολύ, φιλάκια! Happy birthday, Ilias. It's really a pleasure for me to know you. You're as a brother for me. Ηλία μας, χρόνια πολλά, χρόνια ευτυχισμένα, χρόνια χαρούμενα, χρόνια καιρός ευτυχισμένος και να έχεις πάντα τέτοιους ανθρώπους και φίλους τέτοιους που σε αγαπούν. Και του χρόνου ξάδερφε, χρόνια πολλά στην υγειά σου. Υγεία και ευτυχία σου εύχομαι και καλά ταξίδια. Μας λείπεις και ελπίζω να τα πούμε σύντομα από κοντά. Καλά να περνάς. Happy birthday. Χρόνια πολλά. See you. Happy birthday to you. I love you, Ilias. Happy birthday Ilias! Χρόνια πολλά, Γιάκο. Να σε χαιρόμαστε. Το καρότο είναι πάρα πολύ. Χρόνια πολλά, φίλε μου. Happy birthday.
Χρόνια πολλά Ηλία, για τα γενέθλιά σου. Χρόνια πολλά. Ηλία, χρόνια πολλά, να τα εκατοστήσεις. Είμαι σε ένα καταπληκτικό μέρος, πεντάστερο. Ζούσα μου λέει New York πίσω. Νάκη μου, χρόνια πολλά, να τα εκατοστήσεις, να είσαι γερός, δυνατός, ευτυχισμένος πάντα. Μόλι με την ψυχή, φιλάκια μου. Λιακούλη, χρόνια πολλά, ό,τι επιθυμείς. Ηλία, σου ευχόμαστε χρόνια πολλά, να είσαι εδώ βρε. Πάντα. Μπεμπά, πες φιλάκι. Γεια σου, γεια σου Ηλία. Εδώ. Γεια σου Ηλία, γεια σου. Ηλία μου, γεια σου. Πού σε πετυχαίνω ρε ταξιδιάρη, είσαι Ντουμάι κάπου αλλού. Χρόνια πολλά, με υγεία και ευτυχία. Καλώς όρισες στο κλαμπ των 35. Μια χαρά είναι, σε διαβεβαιώ. Να σε χαιρόμαστε κι εμείς και όλοι οι άνθρωποι που σε αγαπάμε. Λιάκο μου, αγαπημένε, ήρθε και η δική μου σειρά να σου πω χρόνια πολλά, να σου ευχηθώ για τα γενεθλιάκια σου. Χρόνια πολλά λοιπόν, και για αυτή την περίπτωση ανακάλυψα την μπλούζα αυτή τη σχολική μας, πρώτο λύκειο Καλαμαριάς, 1996 παρακαλώ, τότε που έτρωγες τα κουκουμπίνια μετά το σχολείο και εγώ σε δούλευα, θυμάσαι, και πολλά. Είσαι εκεί κάτω, σίγουρα έχεις κάνει έναν άλλο κύκλο και όπου και αν πας δημιουργείς κύκλους. Κύκλους, Ολυμπιακοί κύκλοι θα γίνουν στο τέλος. Λοιπόν, για τις 3 Ιουνίου εύχομαι να επαναληφθούν για 100 χρόνια ακόμα. Αυτό θέλω. Ηλία μου, γεια σου Ηλία μου. Χρόνια σου πολλά πουλάκι μου. Οι ευχές μου να σε συνοδεύουν σε όλη σου τη ζωή. Σ' αγαπώ πάρα πολύ. Φιλάκια. Χρόνια πολλά, να τα εκατοστήσεις, να είσαι πάντα γερός αγόρι μου. Εμείς σε αγαπάμε και το ξέρεις. Εσύ δεν θέλουμε να σταματήσεις να δίνεις. Γεια σου Ηλία, χρόνια πολλά, πολύχρονος, υγεία και καλά ταξίδια. Σ' αγαπάμε πολύ. Λιάκο, χρόνια πολλά, να είσαι πάντα ευτυχισμένος. Τα καλύτερα.